Καλημέρα σας. Χαίρετε. Ποια είναι μια από τις πιο παρηγορητικές φράσεις που μπορεί να μας πει κανείς? Ας το πάνω μου. Φανταστείτε τώρα αυτό το «ας το πάνω μου» να σας το λέει η μεγαλύτερη δύναμη που υπάρχει στον κόσμο. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 90. Που μας λέει την επανάληψη από το μάθημα 79. Ας αναγνωρίσω το πρόβλημα ώστε να λυθεί. Και ας αναγνωρίσω ότι τα προβλήματά μου έχουν ήδη λυθεί. Είναι ένα άστο πάνω μου προκαταβολικά. Ας αναγνωρίσω το πρόβλημα ώστε να μπορέσει να λυθεί. Ας συνειδητοποιήσω σήμερα ότι το πρόβλημα είναι πάντοτε κάποια μορφή παραπόνου που τρέφω. Ας καταλάβω επίσης ότι η λύση είναι πάντοτε ένα θαύμα με το οποίο αφήνω το παράπονο να αντικατασταθεί. Σήμερα θα ήθελα να θυμηθώ την απλότητα της σωτηρίας, ενισχύοντας το μάθημα ότι υπάρχει ένα πρόβλημα και μία λύση. Το πρόβλημα είναι ένα παράπονο, η λύση είναι ένα θαύμα. Μαρία, εδώ θα ήθελα να μείνουμε λίγο στο τρέφω. Πώς τρέφω λοιπόν ένα παράπονο? Είναι το αναμάσιμα, ο μερικασμός που έχουμε πει. Το αναπαράγω με τη συνεχή κρίση μου, επειδή έχω τον ίδιο τρόπο σκέψης, δηλαδή η αιτία είναι ο τρόπος που σκέφτομαι. Και το αναπαράγω γιατί συνεχώς σκέφτομαι με τον ίδιο τρόπο. Μπορεί να το αναπαράγω σε άλλη μορφή, αλλά είναι το ίδιο περιεχόμενο. Είναι μία επίκριση, μία κατηγόρια προς κάτι, προς κάποιον, ακόμα και προς τον εαυτό μου. Και αυτό το τρέφω και το συντηρώ με τον περίφημο μερικασμό. Άρα λοιπόν, τρέφοντας τα παράπονα, συντηρώ τα προβλήματα. Υπάρχει όμως λύση. Υπάρχει λύση, μας λέει. Προκαλώ η λύση να έρθει σε μένα μέσω της συγχώρεσης του παραπόνου και του καλωσορίσματος του θαύματος. Που παίρνει τη θέση του. Το θαύμα λοιπόν παίρνει την θέση του παράπονου. Εδώ μας λέει, παραπονού. Άρα, τρέφω το παράπονο με το μερικασμό και την επανάληψη και αυτό με εμποδίζει να φτάσω στο θαύμα, στη λύση. Και ο τρόπος για να φτάσω λοιπόν, για να σταματήσω να τρέφω το παράπονο, είναι η συγχώρεση. Ναι, είναι το μέσο μας λέει για την επίτευξή του. Και εδώ μας δείχνει ότι θα πρέπει, αν έχω ένα στόχο, να αναζητήσω και τα μέσα, τα κατάλληλα για την επίτευξή του. Αν πάω δηλαδή να σταματήσω το παράπονο με άλλη επίθεση, παραδείγματος χάρη, ή με ενοχοποίηση του εαυτού μου που σκέφτομαι ότι έχω παράπονα, δεν θα βγω από το παράπονο, γιατί το ένα παράπονο γεννάει το άλλο. Έτσι λοιπόν, η συγχώρεση θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μία γόμα. Σβήνει τη μουτζούρα που τα παράπονα φτιάχνουν στη ζωή μας. Τα παράπονα μουτζουρώνουν την εικόνα του εαυτού μας και του κόσμου και του άλλου και η συγχώρεση είναι η γόμα που εξαλείφει αυτή τη μουτζούρα. Σβήνει το παράπονο έτσι ώστε να μπορέσει να αναδυθεί από κάτω ένα θαύμα. Γιατί το παράπονο δεν είναι απλώς ένα πρόβλημα εκεί, είναι και ένα επιπλέον πρόβλημα γιατί η παρουσία του αποκρύπτει κάτι που υπάρχει από πίσω. Ναι, κυρίως αυτό συμβαίνει, γι' αυτό μας λέει ότι χρειάζεται να σβηθούν τα παράπονα. Ας δούμε πώς μας προτείνει να κάνουμε συγκεκριμένη εφαρμογή. Οι συγκεκριμένες εφαρμογές αυτής της ιδέας θα μπορούσαν να είναι λοιπόν, όταν έχουμε ένα παράπονο, αυτό μου παρουσιάζει ένα πρόβλημα, το οποίο θα ήθελα να λυθεί. Να δω δηλαδή το παράπονο το ίδιο σαν πρόβλημα. Και επίσης μπορούμε να πούμε μέσα στο νου μας, το θαύμα πίσω από αυτό το παράπονο θα λύσει το πρόβλημα για μένα. Και η απάντηση σε αυτό το πρόβλημα είναι το θαύμα που το πρόβλημα κρύβει. Και έτσι αυτό μας οδηγεί στο μάθημα 80, στην επανάληψή του, που λέει ας αναγνωρίσω ότι τα προβλήματά μου έχουν λυθεί. Παίρνουμε να έχω προβλήματα μόνο επειδή κακομεταχειρίζομαι τον χρόνο. Πιστεύω ότι πρώτα έρχεται το πρόβλημα και μετά χρειάζεται ένας ορισμένος χρόνος να περάσει προτού το πρόβλημα μπορέσει να λυθεί. Δεν βλέπω ότι το πρόβλημα και η λύση συμβαίνουν ταυτόχρονα.
Ο λόγος γι' αυτό είναι ότι δεν έχω συνειδητοποιήσει ακόμα ότι ο Θεός έχει τοποθετήσει τη λύση μαζί με το πρόβλημα, ώστε να μην μπορεί ο χρόνος να τα διαχωρίσει. Το Άγιο Πνεύμα θα μου το διδάξει αυτό, αν το αφήσω. Και θα καταλάβω ότι είναι αδύνατο να έχω ένα πρόβλημα το οποίο δεν έχει ήδη λυθεί. Μπορούμε να ξαναδούμε εκείνο με το χρόνο. Βέβαια. Εδώ. Εάν λοιπόν εκεί που αγγίζει αυτό το δαχτυλίδι σε αυτό το σκηνή, ας θεωρήσουμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα, ναι, για το δαχτυλίδι που αγγίζει το συγκεκριμένο σημείο του σκηνιού υπάρχει ένα πρόβλημα. Για μας όμως που μπορούμε ταυτόχρονα να δούμε ολόκληρο το σκηνή, μπορούμε να καταλάβουμε ότι αυτό που τοπικά φαίνεται σαν πρόβλημα είναι κάτι το οποίο στη μεγάλη εικόνα δεν είναι πρόβλημα. Γιατί ο χρόνος δεν υπάρχει. Αυτό που αντιλαμβάνεται ένα πρόβλημα εκεί, το δαχτυλίδι, στο σημείο Β, το τοπικό του παρόν, δεν είναι ένα πρόβλημα που θα λυθεί στο μέλλον όπως το αντιλαμβανόμαστε. Γιατί χρειάζεται χρόνος για να Ακριβώς, φτάσουμε να διανύσει την απόσταση από το Β στο Γ, αν απλώς αλλάξει όραση και δει ολόκληρο το χρόνο παρόντα τώρα και δει ότι όλα τα δεδομένα είναι εδώ. Δεν λείπει τίποτα. Όσον αφορά τον χρόνο. Ναι. Και ποιο είναι εκείνο το επίπεδο στο οποίο είναι εκείνο το επίπεδο στο οποίο ο χρόνος και ο χώρος δεν υπάρχουν, αλλά είναι όλα ταυτόχρονα. Είναι ένα ερώτημα. Θα το αφήσουμε για λίγο έτσι να πλανάτε. Θα το απαντήσουμε αμέσως μετά. Ας δούμε όμως και την πρακτική εφαρμογή που μας προτείνει. Αυτό είναι λοιπόν το μάθημα 80 που μας λέει ότι τα προβλήματα έχουν ήδη λυθεί, ότι το πρόβλημα και η λύση συμβαίνουν ταυτόχρονα. Έτσι, οι εξής μορφές της ιδέας θα είναι χρήσιμες για συγκεκριμένες εφαρμογές. Είμαι, ας πούμε, αντιμέτωπη με ένα πρόβλημα. Ας πω στο νου μου, δεν χρειάζεται να περιμένω για να λυθεί αυτό. Και θα συνεχίσω λέγοντας και το επόμενο. Η λύση αυτού του προβλήματος μου έχει ήδη δοθεί αν την αποδεχθώ. Το προλάβα λίγο ακόμα. Ο χρόνος δεν μπορεί να διαχωρίσει αυτό το πρόβλημα από τη λύση του. Δηλαδή δεν χρειάζεται να μεσολαβήσει χρόνος για να περιμένω να λυθεί το πρόβλημα, αρκεί να αλλάξει ο νους μου διάσταση. Και όπως μας λέει ο Ηράκλειτος, ο πρόγονος, χρόνος πες εστί πεσεύων. Ο χρόνος είναι ένα παιδί που παίζει πεσούς. Η πεσή ήταν ένα παιχνίδι, ας πούμε με πιόνια, με ένα είδος πιονιών, τα οποία στείνει και ξαναβόλους. Στείνει και ξαναχαλάει και στείνει και ξαναχαλάει. Αλλά μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων, το ταξίδι είναι χωρίς απόσταση, είναι έξω χωροχρονικό. Ακριβώς, είναι έξω από το χώρο και το χρόνο. Είναι αυτό που βλέπαμε πριν, σε αυτό εδώ. Γιατί το ταξίδι το κάνουμε εμείς που το κοιτάμε. Και αυτό είναι το παιχνίδι με τους πεσούς. Ακριβώς. Είναι το να κινείται το δαχτυλίδι μπρος-πίσω σε αυτό το κύκλο. Αλλά ταυτόχρονα εμείς αυτή τη στιγμή μπορούμε να δούμε ολόκληρο τον κύκλο παρόντα. Δεν υπάρχει πριν και μετά για μας, αν κοιτάξουμε ολόκληρο τον κύκλο. Το πρόβλημα ποιο είναι? Είναι η πίστη στο διαχωρισμό. Η λύση είναι η εσωτερική επίγνωση ότι ο διαχωρισμός δεν έγινε ποτέ. Πίσω από την πραγματικότητα που μου δείχνουν οι σωματικές αισθήσεις, υπάρχει αλήθεια. Θα μπορούσαμε να πούμε και πίσω από την πραγματικότητα που μου δείχνουν οι σκέψεις μου, που είναι εικόνες, υπάρχει μια άλλη κατηγορία σκέψεων που μου δείχνουν την αλήθεια. Ένα άλλο πεδίο. Άρα λοιπόν, όταν είμαι ταυτισμένη με το εγώ και το σώμα, αντιλαμβάνομαι μια πραγματικότητα με προβλήματα που θέλουν το χρόνο τους να λυθούν. Όταν όμως θυμηθώ ότι είμαι πνεύμα αθάνατο, όπως με δημιούργησε ο Θεός, συνειδητοποιώ ότι αυτά που εδώ τώρα αντιλαμβάνομαι ως προβλήματα δεν μπορεί να υπάρχουν στο πεδίο του πνεύματος. Άρα υπάρχει ένα κομμάτι του εαυτού μου που είναι πέρα από κάθε πρόβλημα. Σε αυτή την περίπτωση, το μόνο που χρειάζεται να γίνει είναι να μάθω να συνδέομαι με εκείνο το μέρος του εαυτού μου που είναι και το μόνο αληθινό. Γι' αυτό τα προβλήματα έχουν λυθεί. Δεν εννοεί τα προβλήματα τα οποία έχει ο καθένας μας εδώ. Υποθέτουμε
ότι η λύση είναι στο συγκεκριμένο τύπο μορφής που βλέπουμε το πρόβλημα. Είναι η αιτία που το δημιούργησε, που έχει ήδη λυθεί και είναι πάντα μέσα στο νου. Άρα το ποιο είναι το πρόβλημα? Είναι το πρόβλημα του διαχωρισμού, από το οποίο προκύπτει το πρόβλημα της ενοχής, που είναι απόρρια του προβλήματος του διαχωρισμού. Είναι η επίθεση που είναι απόρρια της ενοχής, ή η τιμωρία ή η αυτοτιμωρία που είναι απόρρια της ενοχής. Βλέπετε, είναι από το πρώτο πρόβλημα γεννιούνται όλα αυτά, και το πρόβλημα όμως έχει λυθεί, γιατί ο διαχωρισμός είναι αδύνατο να έχει συμβεί. Το άστο πάνω μου. Το άστο πάνω μου, το οποίο φαίνεται είναι έτσι χαριτωμένο. Ναι, είναι το πρόβλημα έχει λυθεί με έναν άλλο τρόπο. Ναι. Καλημέρα. Εδώ είναι ο Θεός. Εδώ ο Θεός. Θα χειριστώ όλα σου τα προβλήματα σήμερα εγώ. Δεν θα χρειαστώ τη βοήθειά σου, γι' αυτό να έχεις μια καλή μέρα. Απόλαυσε τη μέρα σου, γιατί εγώ είμαι εδώ. Ωραία, έχουμε μερικές ερωτήσεις εδώ. Την ερώτηση της Αναστασίας θα την απαντήσουμε σε επόμενη συνάντησή μας, γιατί θέλει περισσότερο χρόνο. Ρωτάει όμως η Ευγενία, καλημέρα, μέχρι ορθός νους να μας καθοδηγήσει, θα μπορούσαμε να εκφράσουμε ένα παράπονο με εγώ μήνυμα και να πάρουμε την ευθύνη αυτού που νιώθουμε? Μπορείς να το κάνεις, Ευγενία, δεν σε εμποδίζει κανείς να το κάνεις. Μπορείς να βάλεις όρια, μπορείς να δηλώσεις αυτό που θέλεις, αλλά να μην εκφράσεις παράπονο. Πώς γίνεται να βάλω όρια και να μην εκφράσω παράπονο? Ιδού ένας γρίφος. Θα πάρω την ευθύνη αυτού που νιώθω, βεβαίως, θα το ξέρω. Θα ξέρω όμως ότι έχω και μία λύση η οποία περιμένει για μένα, μου έχει δοθεί εξ αρχής, θα πρέπει να περιμένει την ωριμότητα του νου και της σκέψης μου για να τη λάβω. Και μας λέει και η Μαρία, την άσκηση τη χρησιμοποιώ καθημερινά και με έχει βοηθήσει πολύ στην αλλαγή σκέψεων και συμπεριφορών. Είναι όταν λέω, ας αναγνωρίσω ότι το πρόβλημα έχει λυθεί. Και κοιτώντας μέσα στο νου, γιατί εκεί έχει δημιουργηθεί. Αυτό είναι σημαντικό. Ναι, ας πούμε στο παράδειγμα που έδωσε η Ευγενία, ας πούμε ότι κάποιος μιλάει επιθετικά. Οπότε μπορεί να πει η Ευγενία με ένα εγώ μήνυμα, όταν μιλάς, όταν υψώνεις τον τόνο της φωνής σου, ταράζομαι και δεν μπορώ να σκεφτώ με διάβγεια. Οπότε έχει εκφράσει, ας πούμε, ένα παράπονο, πάντως έχει βάλει ένα όριο, έχει δηλώσει κάτι για τη θέση της. Να το κάνει ή να μην το κάνει? Θα το κάνει, αλλά δεν θα μείνεις μόνο σε αυτό. Θα σκεφτείς την αιτία που μόλις είπε η Μαρία. Δηλαδή, θα σκεφτείς ότι η αιτία για το ότι δεν μπορείς να σκεφτείς με διάβγεια δεν είναι στο ότι ο άλλος φωνάζει. Είναι στο ότι δεν έχεις καταφέρει ακόμα να βρεις εκείνο το σημείο γαλήνης μέσα σου που ό,τι και αν γίνεται γύρω, εσύ να μην το χάνεις. Άρα, μπορείς να δώσεις το εγώ μήνυμα μέχρι να μάθεις τον εαυτό σου, να βρεις και εκείνο το σημείο αταραξίας, όπου μπορείς να διαχειρίζεσαι τις επιθετικές ή τις φωνές συμπεριφορές με ηρεμία, άσχετα τι κάνει ο άλλος. Μέχρι τότε, ναι, θα δίνεις το εγώ μήνυμα, αλλά όχι μόνο αυτό. Θα ξέρεις ότι έχεις και να κάνεις μια προσωπική δουλειά εσύ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι ένα στάδιο, βέβαια. Και υπάρχει άλλη μια ερώτηση, Ιουλία μου, από την Αναστασία, που σας παρακολουθώ καθημερινά κτλ. Ναι, μπορώ να αλλάξω τη σκέψη μου σχετικά με τη βία η μητέρα, ότι πραγματικά έχει ίδια ξεχάσει τον αληθινό εαυτό της και ότι δεν ήταν έτσι η ίδια εξ αρχής. Όμως πώς θα προφυλαχθώ από τη βία? Οι σκέψεις μου τη βλέπουν βίαιη. Ίσως να έχω καταγράψει κάτι τέτοιο στο μυαλό μου από την εμπειρία μου μαζί της. Αλλά υπάρχει και η πραγματικότητα που βιώνω και χρειάζεται να βρω λύση, να αντιδράσω σε αυτό που βιώνω. Μας δείχνει λοιπόν ένα πρόβλημα, πώς το βλέπει ο νους μας, με οδηγό το εγώ, πώς το βλέπει τώρα. Και είναι ένα πρόβλημα που πραγματικά το βιώνει. Και το βιώνουμε έτσι στην καθημερινότητα. Τα μαθήματα θαυμάτων λοιπόν προσπαθούν να κάνουν μια μεγάλη τομή. Να μας οδηγήσουν, να αρχίσουμε να βλέπουμε αυτό που μέχρι τώρα το βλέπαμε έτσι, με έναν άλλο τρόπο, ο οποίος
θα μας φέρνει σε επαφή με αυτό που αληθινά είμαστε και ταυτόχρονα θα έχουμε εσωτερική ηρεμία και γαλήνη. Έτσι λοιπόν εδώ στο πώς θα αντιμετωπίσω τη βίαιη μητέρα. Πριν πάω στη βίαιη μητέρα να την αντιμετωπίσω, είναι σημαντικό χρονικά να πάω πρώτα στον τρόπο που σκέφτομαι. Γιατί πολλά αλλάζουν όταν αντιλαμβάνομαι ότι μέσα στο νου μου ελιμενίζω επιθετικές σκέψεις εγώ ίδια. Γιατί έχω διαχωριστεί και θέλω ακόμα τον διαχωρισμό, πράγμα που κάνει και η μητέρα μου βεβαίως απέναντι. Ας κάνω λοιπόν πρώτο το βήμα εγώ να ζητήσω βοήθεια, να δω τα πράγματα διαφορετικά. Γιατί εδώ έχει φόβο, έχει ενοχή. Είμαι το παιδί της που πρέπει να προστατευτώ από την βίαιη μητέρα και ταυτόχρονα νιώθω ενοχή γιατί είναι η μητέρα μου. Οπότε είναι 2 φορές μπλοκαρισμένο το άτομο. Είναι μια διαδρομή. Την κάνουμε μαζί, σιγά σιγά θα ανατείλει στο νου μας όλο και πιο σταθερά η αίσθηση ότι είμαστε άτρωτοι, είμαστε μιας άλλης τάξης όντα που βιώνουν ένα ταξίδι εδώ, όπου ο ένας κάνει πράγματα εναντίον του άλλου. Σιγά σιγά θα θεραπευτούμε. Έτσι όλα τα προβλήματα που βιώνουμε, όλα τα παράπονα που βιώνουμε σε αυτόν τον κόσμο χρειάζεται να τα κάνουμε αναγωγή στο επίπεδο του νου. Γιατί εκεί είναι το πραγματικό πρόβλημα και εκεί λύνεται, γιατί η λύση είναι ήδη εκεί. Και δεν είναι θέμα χρόνου, δεν απόσταση, δεν έχει τίποτα να καλύψει ως απόσταση. Να πούμε ακόμα ένα παράδειγμα για το πώς μπορούμε να αντιληφθούμε ότι το πρόβλημα και η λύση είναι μαζί, αλλά δεν το βλέπουμε. Αλλά δεν το βλέπουμε και το αντιλαμβανόμαστε σαν κάτι χωριστό το ένα από το άλλο και αυτό που τα χωρίζει είναι ο χρόνος. Τώρα έχω το πρόβλημα και αύριο ή μεθαύριο ή κάποια στιγμή λύνεται ή θα λυθεί. Είναι όμως, μας λέει το σημερινό μάθημα, το επαναλαμβάνουμε, ότι έχει έρθει η λύση ταυτόχρονα. Η αίσθηση ότι υπάρχει χρόνος όμως δημιουργείται ως εξής. Η λύση έχει έρθει, είναι ένας φάκελος, εκεί πάνω στο τραπέζι. Μέχρι να αποφασίσω να ανοίξω το φάκελο, υπάρχει χρόνος, όπως τον αντιλαμβάνομαι. Όμως η λύση ήταν εκεί επάνω, είναι πάντα διαθέσιμη. Εξαρτάται από μένα πότε θα ανοίξω το φάκελο και είναι αυτό που μας λέει στην αρχή των μαθημάτων θαυμάτων Μαρία μου, ότι όλοι θα κάνετε αυτό το ταξίδι των θαυμάτων. Το θέμα είναι πότε θα αποφασίσει ο καθένας να το υλοποιήσει. Πότε θα αποφασίσω να ανοίξω το φάκελο που είναι συνεχώς εκεί. Με τη λύση. Και για όσο δεν το ανοίγω, θα λέω ότι δεν ξέρω ποια είναι η λύση, θα περιμένω να έρθει η λύση. Πολύ ωραίο παράδειγμα. Σας ευχαριστούμε και εμείς που μοιραζόμαστε αυτά τα μονοπάτια, Τίνα, μαζί σας, γιατί το μονοπάτι είναι κοινό και όσο περισσότερο το βαδίζουμε και όσο περισσότεροι είμαστε μαζί σε αυτό, τόσο πιο εύκολο γίνεται για όλους και πιο φωτεινό. Τόσο πολύ εξάσκηση λοιπόν. Ας είμαστε λοιπόν σήμερα με αυτοπεποίθηση ότι τα προβλήματά μας έχουν λυθεί και ας αφήσουμε σε εκείνον να τα χειριστεί όπως μας υποσχέθηκε. Καλημέρα. Χαίρετε.